Για άλλη μία φορά στο sporttotal.gr με το φίλο Μάιζο Σίνιζα Γκόγκιτσι. Ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σου. Αλλά να μην ξεχνάτε like, να γράφετε στο κανάλι, να μας βοηθήσουν για να πάμε παντού. Ευχαριστώ πολύ για την παρουσίαση σου σήμερα εδώ. Είσαι από τους φίλους που έχω κάνει στο ποδόσφαιρο εδώ στην Ελλάδα. Ένα άνθρωπο που έκανε παρέα με τους Βραζιλιάνους Ζοβάνι, Λουσιάνο. Και έπαιξα με αυτούς. Ματάνε με ποδόσφαιρο λίγο από αυτούς. Ναι, όλοι ξέρουν τα καλά πράγματα του Γκόγκιτς. Το καλό παιδί που ήταν. Ήσουν πάντα πολύ αγαπητό σε όλες τις ομάδες που έχει παίξει. Αλλά εγώ θέλω να ξέρω την ιστορία του Γκόγκιτς, του Σίνιζα. Πώς ήταν η αρχή στο ποδόσφαιρο? Γιατί όλοι ξέρουν όταν έπαιζε στο Ολυμπιακό, μετά έπαιζε στην Εθνική Κύπρου που θα μιλήσουμε στην πορεία. Αλλά πώς ξεκίνησε, πώς ήταν? Ήταν εύκολο, ήταν δύσκολο? Εύκολο δεν ήταν. Και τότε εγώ γεννήθηκα 1963, γιατί γεννήθηκα στη Ιουγκοσλαβία, τότε ήταν η Ιουγκοσλαβία. Ξέρεις και εσύ από μόνος σου πώς ήταν δυνατή χώρα στα όλα σπορτ. Σε όλα τα σπορτ. Εμείς εκεί στη Βραζιλία λέγαμε ότι η Ιουγκοσλαβία ήταν οι Βραζιλιάνοι της Ευρώπης. Όλοι λέγανε έτσι. Πραγματικά περάσανε πάρα πολλοί παίκτες. Και να πετύχεις να γίνεις πρώτο στην πόλη που γεννήθηκα στην Ίσ, να πετύχεις να υπογράφεις επαγγελματικό ποδόσφαιρο, ήταν μεγάλη επιτυχία. Ξέρεις, και μόνος τότε δεν είχαμε, πώς είναι σήμερα, να έχουμε αυτοκίνητα να σπέρνει πατέρας, να μας λέω όλοι μόνοι μας με ποδήλατο υπερπατητή πήγανε στην προπόνηση. Είχα οικόπεδο και παίζαμε, κάναμε... Εντάξει, από μικρούς, γιατί έξω από... Εγώ πραγματικά έμαθα ποδόσφαιρο έξω από σπίτι. Στον δρόμο. Στον δρόμο, με στα φίλους, αλάνια. Στα αλάνια, ναι. Ούτε προπονητής, ούτε τίποτε. Ναι. Και μετά... Γιατί όνειρο μου ήταν, γιατί ήμουν έξω από πόλη Νίσ, είμαι μεταξύ, ήταν αεροδρόμιο, στρατιωτικό αεροδρόμιο και σαν μικροί πηγαίναμε και να με αφήνανε, στρατιώτες με αφήνανε να πηγαίναμε μέσα στα αεροπλάνα και όλα αυτά. Και όνειρο μου ήταν να γίνω πιλότος πραγματικά. Γιατί ήμουν και πολύ καλός μαθητής. Από μετά με πήρε αυτό. Μπάλα με πήρε μυαλό και ξεκίνησα στο 12 χρονό, πήγα προπονήσεις. Αλλά με το ποδόσφαιρο ταξίδευε με αεροπλάνο πολύ. Δεν έπαψε να είχε σχέση με το αεροπλάνο. Σωστά. Εντάξει, ξεκίνησα μια πιο μικρή ομάδα που ο πατέρας μου ποτέ δεν του ποδόσφαιρο δεν ήξερε, δεν έβλεπε. Πρώτη φορά με έβλεπε... Είσαι ο πρώτος την οικογένεια που ασχολήθηκε επαγγελματικά στο ποδόσφαιρο? Είχα μια κόρη. Έχω μια αδερφή που είναι πιο μεγάλη, κανένας είναι αδερφή και εγώ. Και από οικογένεια κανένας, δεν ξέρω αν κάποιος μεγάλη οικογένεια. Πέτυχε στο ποδόσφαιρο? Όχι. Εγώ είμαι νομίζω πρώτος. Εύχομαι, δεν είμαι τελευταίος. Αλλά τώρα έχει ο γιος σου που έχει μεγάλη καριέρα εκεί. Εύχομαι και να συνεχίζει και αυτός, αν είναι καλά. Μόνο σήμερα, ξέρεις και εσύ, έχουμε μιλήσει πολλές φορές, είναι για παιδιά πρέπει να αγαπάνε πραγματικά ποδόσφαιρο να πετύχουν, γιατί έχουν όλα μπροστά τους. Πώς τον βλέπεις εσύ τώρα, το ξεκίνημα, το δικό σου, εκεί σε μια πόλη που είχε τις δυσκολίες στα αλάνια, όπως μου είπε, και το γιο σου, πώς ξεκίνησε ο γιος σου? Η διαφορά, γιατί αυτοί νομίζουν ότι εμείς γεννηθήκαμε, βλέπουν τώρα να έχουν 2-3 ζευγάρι παπούτσια ο καθένα. Καταλαβαίνεις, αυτοί δεν το ξέρουν. 2-3, 5-6 χρόνια. Εμείς είχαμε 2-3 για να φοράνε τη ίδια παπούτσια. Μοιραζόμαστε με τα αδέλφια μας τα παπούτσια. Αυτοί νομίζουν ότι... Ήταν λογικά, είναι κάτι καινούρια με εποχή. Είναι άλλη εποχή. Ναι. Πραγματικά αυτό που είπες για παπούτσια, γιατί έπαιρνα ένα ζευγάρι, έπρεπε κάθε φορά να τις καθαρίζεις πριν παιχνίδι, η αλή πρέπει να είναι. Και εκεί ήταν εμείς, γιατί ξέρεις η Ιουγκοσλαβία είναι και πολύ κρύο και έχει χειμώνα. Γιατί αν πετύχεις και χειμώνα να είναι με πάγο και όλα αυτά, να καταστρέψουν. Εσείς έχουν και το πάγο, χιονίζει εκεί. Έχω παίξει και στο πάγο νερό, γιατί το νερό ήταν παγωμένο έτσι. Αφήσανε και παίξαμε ένα παιχνίδι. Όταν παίζεις Champions League με πάγο,
είναι ωραίο. Παίξαμε λέω, να παίζει μικρός, δηλαδή όταν παίζει μικρό και είναι μέχρι εδώ, το πατάς και αυτά τα παιδιά δεν το ξέρω. Αλλά οι κάουτσες που ήταν πάνινοι, ήταν βαμβακεροί. Μετά ήταν 2 κιλά η καθεμία. Δεν το ξέρω, δεν έχω ιδέα. Δεν μπορούσαμε να βάλουμε μετά πόδια στα κανονικά παπούτσια, γιατί όλα ήταν έτσι. Έτσι, Κώστα, ξεκίνησε εκεί 12 χρονών, γρήγορα στη μικρή ομάδα, μετά είδα αυτή, γιατί είναι και σήμερα Ράνιτς Κινής έχει πετύχει και έχει παίξει 2 φορές στο ημιτελικό τότε UEFA Cup. Μία φορά με Αμβούργο και δεύτερη φορά με ΑΖΕ. Νομίζω πέρσι, φέτος, κάνε δεν ξέρω πόσα χρόνια, γιατί πετύχανε πραγματικά μεγάλα πράγματα. Σήμερα οι ομάδες η Ιουγκοσλάβια ήταν πάντα πρωταγωνίστρια. Δηλαδή φτάσανε, ήταν πάντα σε ημιτελικό, τελικό. Ήταν δύναμη η Ιουγκοσλάβια τότε. Μεγάλοι παίκτες. Πραγματικά θυμάμαι και μετά πότε πήγα Κύπρο και πρώτο χρόνο που πήραμε και πρωτάθλημα και μαζί με φίλο μου που έχει φύγει. Γιατί να με βλέπει τώρα από ψηλά που μιλάω για τον Σάπουριτς. Άνθρωπος που δεν είχε ποτέ ούτε τσιγάρο, ούτε ποτά και Θεός το πήρε. Είναι και μεγάλους ποδοσφαιριστές στη Σερβία. Αυτός ήταν και εκεί που πήγαμε στη ΑΠΟΕΛ. Εγώ δεν το ήξερα, ήταν αντίπολος στη Βοηοδίνα. Και πραγματικά ήταν ηγέτης στο κήπεδο. Πραγματικά ήταν σαν προπονητής. Και τότε ήταν και, πώς είπες και εσύ, Κύπριος, είχαν αυτή τη δουλειά, πηγαίνανε δουλειά, ήταν πραγματικά δεν πολύ ήταν επαγγελματία ακόμα, ήταν η φάση, την ώρα που πήγες και εσύ. Και αυτός το σμέτανε, εγώ μπλάξει μπροστά είναι πιο εύκολο, ξέρεις τι πρέπει να κάνεις και αυτό στο κέντρο, για αυτός έπρεπε να τρέχει, να κλείσει, να δίνει πάσες και όλα αυτά. Ήταν η Ιουγκοσλαβία τότε, Κώστα, πραγματικά, γιατί θυμάμαι, ρωτάγανε αν πολλές ομάδες και β' κατηγορία που είχαμε 2 όμιλους, καλύτεροι παίκτες δεν ήθελαν να πάνε στη πρώτη εθνική. Γιατί είχαν όλα. Ήταν τεΐστοι, οι πόλητες. Και ήταν κοντά στο σπίτι τους, δεν είχαν ταξίδια. Ναι, έχουν και αυτά. Στο 15 έχει μια καλή δουλειά εκεί στην πόλη. Ναι, όλοι. Καταλαβαίνεις, σιγά να φύγουν. Δουλεύει, ας πούμε, στον Δήμο. Έχει σταθερή δουλειά, έχει την οικογένεια σου εκεί. Γιατί να πάω σε μια ομάδα που μπορεί να μην με πληρώνεις και όλα. Γιατί είχες και τέτοια εκεί, γιατί όπως στη Βραζιλία. Εμείς, εγώ έχω πέσει σε ομάδα που πήρα μόνο την προκαταβολή και γεια σας. Τους κυνήγανε. Τότε ήταν και διαφορετικά. Έπρεπε τότε υπογράφεις 4 χρόνια. Δεν μπορείς να περιγράψεις πώς είναι σήμερα, 1 χρόνο ή 2. Για 18 υπογραφή 4 χρόνια ήταν. Στη Βραζιλία, εσύ και να μην έχεις συμβόλαιο, εσύ ανοιγόταν στην ομάδα. Χωρίς συμβόλαιο. Ναι, η ομάδα είναι δική. Εσύ ανοίγεις στην ομάδα. Αυτό δεν ήξερα. Κατάρα, πρέπει να σε αγοράζουν. Εμείς είχαμε, γιατί στη ομάδα που πήγα Ράνιτς Κινής, αυτή η ομάδα που έπαιξα ήταν τότε, νομίζω, τρίτη εθνική. Εγώ έπαιξα μικρός. 2 χρόνια. 2 χρόνια που έπαιξα και κατευθείαν με πήρανε στη Ράνιτς Κινής. Μου δώσανε κάποια λεφτά σαν στιπέντια να έχω για κάθε μήνα, που σαν ταλέντα και όλα αυτά. Και έδωσε κάποια πράγματα από ρούχα και όλα αυτά στην πρώην ομάδα μου. Και επαγγελματίας έγινα στα 18. Μαζί, μπορώ να πω, μαζί ξεκινήσαμε τότε και Dragan Stojkovic πήξη. Αυτός ήταν πιο μικρός, 1,5 χρόνο από μένα. Μαζί παίξαμε, μαζί ξεκινήσαμε και στην πρώτη ομάδα. Γιατί κάναμε ντεμπούτο ίδιο παιχνίδι. Είναι κορυφή, κορυφή, όχι αστεία. Αυτός είναι, Κώστα, πώς είναι και Giovanni και αυτοί εμείς είμαστε ταλέντα, κάποια ταλέντα. Αυτά είναι έξτρα ταλέντα. Ναι, γιατί Θεός τους έδωσε αυτό που λίγο περισσότερο από όλους. Αλλά εσύ ήσουν πάντα αθλητικός τύπος, δηλαδή σε βλέπω, εσύ είσαι μια ηλικία που είσαι καλύτερα από πολλούς, δηλαδή. Εντάξει, αυτό Θεός πιστεύω μεταβολίζα, δεν ξέρω. Γιατί κανονικά τρώω, ποτέ δεν πρόσεξα για διέτα. Αλλά δεν είσαι πολύ το φαγητό. Δεν είμαι τρανμένος. Τρώω έτσι, όχι να είμαι, ξέρεις πώς κάποιοι τρώνε. Εμείς, ναι. Εντάξει, εδώ στην Ελλάδα ωραία, φαγητά είναι ωραία. Βαρύ φαγητά είναι στη Σερβία, πολύ κρέατα και όλα αυτά. Και η Βραζιλία, πολύ κρέατα. Πολύ φασόλια, πολύ ρύζι, πολύ... Αλλά εσείς πρέπει να βάλουν και πολύ περισσότερες θερμίδες λόγω του κρύου. Εμείς δεν έχουμε αυτό το κρύο.
Τρώγαμε, δηλαδή, εντάξει. Πολύ λίπος, Ήτανε πολύ ωραία. χοιρινό. Πότε, ήμουνα τότε αντί σε 18, μετά μπορώ να πω και πέτυχα πότε γύρισα από στρατό, γιατί 11 μήνες πήγα, στη Νόβι Σαντ. Και πότε γύρισα ήταν ένας μεγάλος προπονητής, Ντούτσαν Ένκοιτς. Αυτός δούλεψε νομίζω Νιγερία και ήταν πραγματικά κύριος και καλός προπονητής. Και αυτός, με αυτόν ξεκινήσαμε και εγώ κέρδισα θέση στην προετοιμασία καλοκαίρι. Ήταν και Μπίνιτς τότε που είναι Ερυθρό Αστέρα, πήρε αυτό παγκόσμιο, πήρανε ευρωπαϊκό πρωτάθλημα με Ερυθρό Αστέρα. Αυτός έπαιξε δεξί εξτρέμ. Και πέτυχαμε πρώτα νομίζω 4-5 παιχνίδια, πετύχαμε να είμαστε δεύτεροι, δεν είμαι σίγουρος τώρα, εγώ πέτυχα 4-5 τέρματα. Και με καλέσανε για εθνική Under 21 στη Ιουγκοσλαβία, δηλαδή μεγάλη επιτυχία αυτά ήτανε. Δυστυχώς παίξαμε ένα παιχνίδι σπίτι, 0-0, πολύ ξύλο έφαγα. Ήταν και ένας Σλομπόδα Τούσλα τότε, τεράστιος, γιατί πολύ ψηλός, νομίζω πότε με χτύπαγε, πήδαξε πάνω. Και ήθελα να με ξεκουράσει, δεν να πάω άλλο παιχνίδι που παίξαμε στη Split, Hajduk Split. Εγώ τρελαμένος μικρός ήμουνα, του παρακολούθησα. Και δυστυχώς Κώστα με Hajduk κάπου 40 και στο κέντρο παίρνω μία μπάλα, με δίνουν πάσα, έπαιξα επιθετικό και με κάνουν τάκλινγκ από πίσω και έσω πλάι ο σύνδεσμο, έχασα και εθνική έχασα. Γιατί τραυματίστηκα. Είχε ένα τραυματισμό 3 μήνες. Αυτό κράταγε 3-4 μήνες. Γιατί τότε ήταν και δύσκολο. Τότε η ιατρική δεν ήταν σαν τώρα. Παλιά, εάν είχα σπάσει το χιαστός, ήταν σταματισμό. Σταματάγαμε, το θυμάμαι. Ο μεγάλος Ζήκου. Εάν είχα το πρόβλημά του τώρα, σε 6 μήνες έπαιζα κανονικά. Καταλαβαίνεις. Είναι αυτό, η γενιά αλλάζει, η ιατρική βελτιώνει, η φυσική, οι προπονήσεις, εμείς, δεν ξέρω εσύ, εμείς τρέχαμε στην Κερκίδα με ένα δηλαδή ανέβανε ένα εδώ. Ναι. Ή πώς κάναμε, βάλεις πάνω και κάνεις πάνω κάτω. Αυτό, τώρα το ξέρουμε και αυτό καταστρέφει τα γόνατα, κάνουν όλα. Δεν μπορώ να ξεχάσω, είχαμε ένα προπονητή. Εντάξει, εσείς είστε τυχεροί. Τότε η Ιουγκοσλαβία έπρεπε να κάνεις και 2 προετοιμασίες. Και χειμώνα πήγαινε στα βουνά, με χιόνι μισό μέτρο. Γιατί τι μπορείς να κάνεις, μόνο τρέξιμο. Δεν μπορώ να ξεχάσω. Δεν μπορώ να ξεχάσω, είμαστε καλοκαίρι. Νομίζω προετοιμασία. Κάπου πήγαμε βουνό, βουνό Ζλάτι, μπορεί κάποιο κοπαόνι, δεν ξέρω. Και βλέπαμε μπάλες στο κέντρο. Βλέπουμε μπάλε στο κέντρο, στη αρχή, δεύτερη-τρίτη μέρα, εντάξει, κάνεις λίγο στην πόλη και μετά πηγαίνεις. Και είμαστε χαρούμενοι, ξέρεις, μπάλα, δεν τις ακουμπήσαμε. Μόνο να βλέπω. Αυτό για να έχουν όρεξη. Ρωτάγαμε, πρέπει να τις βλέπετε, να ξέρετε πώς φαίνεται, να ξέρετε τι είναι μπάλα. Να μην ξεχάσετε πώς είναι η μπάλα. Είχαμε πραγματικά ιστορίες μεγάλες. Εμείς μικροί, διότι θυμάμαι, πηγαίναμε, τρέξαμε, γιατί μπορεί βοηθός προπονητής. Είμαστε 3 φορές τη μέρα κάναμε προπόνηση πολλές φορές. Ναι, προετοιμασία. Και γιατί μετά πρωινό, λέει πρώτος προπονητής, να σας περιμένει εκεί, βουνό από εκεί, να σας περιμένει βοηθός, να σας πει πού να τρέξετε. Και εμείς μικροί τρέχαμε. Μεγάλοι, δηλαδή πιο μεγάλοι και εντάξει, ήταν και έμπειροι και όλα αυτά. Περπατηθεί, δεν τις νοιάζει. Παλιά ήταν δύσκολη η προπόνηση. Καμία σχέση με τώρα. Καμία σχέση. Πολύ τρέξιμο. Αλλά, Γκόγκιτς, τι έχει μένει στο μυαλό σου από αυτή την αρχή, τι είναι, ένα φίλο, ένα αγώνα, ένα προπονητής, ένα... Πολλά, Κώστα. Εντάξει, εγώ δυστυχώς τώρα πόσα είμαι, 30 χρόνια ήμουνα, γιατί από 89 έχω φύγει. Τώρα γύρισα λίγο Σερβία που ήμουνα από Φεβρουάριο, 2-3 μήνες, 4. Δυστυχώς αυτούς τους φίλους που είχα χαθήκαμε. Δεν έχει. Γιατί εγώ περισσότερα εδώ νιώθω να είμαι. Ναι, εγώ πάω στη Βραζιλία 15. Ναι, γιατί πηγαίνουμε, ξέρω, είμαστε σχολείο, δεν το έχουμε δει 20-30 χρόνια. Τι μπορούμε να συζητάμε τώρα, λέγαμε κάποια πράγματα. Μπορεί κάποιοι να πας μία φορά για καφέ, πηγαίνεις. Αυτοί έχουν θέματα, εσύ βλέπεις.
σαν ξένος να είσαι. Όχι, εγώ κλείνω για να πάω στη Βραζιλία ένα μήνα και μετά από 15 μέρες αλλάζω και γιατί είναι αυτά που λες. Θέλω να πιω ένα καφέ. Οι φίλοι μου είναι εδώ. Γιατί η οικογένεια αργίζουν να λέει τα ίδια και τα ίδια, τα ίδια και τα ίδια, δεν έχουν κάτι άλλο να λένε. Αργίζουν να κανονίζουν πάρτι που εσύ πληρώνει το μπάρμπεκιου, εσύ πληρώνει όλα. Αυτό που ήρθες τώρα, πότε ήμουν παίκτες και Κύπρο και Ολυμπιακό, θυμάμαι, πήγαινα συνέχεια, έτρεχα για καφέ να δω φίλους, γιατί πόσα, 10-15 μέρες που είχαμε. Πηγαίναμε καφέ, όλοι λέγανε ιστορίες αυτά, κανένας, πηγαίνεις εσύ, μία, δύο, και μετά καταλαβαίνεις. Μόνο εγώ πληρώνω το καφέ. Καταλαβαίνεις κάποια πράγματα. Και τότε λέω, καλύτερα να είμαι με παιδιά, και με παιδιά, ξέρεις, δεν έχω χρόνο, οπότε έχουμε παιχνίδια και όλα αυτά. Να πηγαίνω με παιδιά και να κάνω από κάθε μέρα να πάω για καφέ και όλα αυτά. Και όλα ίδια ακριβώς, ίδια άτομα και να μιλάνε πάντα ίδια. Εγώ μια μέρα, όταν το πήρα χαμπάρι, φτάνω εγώ στη Βραζιλία και κάποιος φίλος κανόνιζε ένα μπάρμπεκιου. Εντάξει, εσείς και έρχεται ωραία. Όχι, άκου. Και πάμε. Φίλοι, οικογένεια και φίλοι. Πάμε. Κανονίζανε ένα μπάρμπεκιου, ωραία, πάω. Και πριν ξεκινάει μου δώσανε το λογαριασμό. Χαλάσαμε αυτό στο μπάρμπεκιου. Τόσο για μπύρες, τόσο για αυτό, τόσο για κρέκ. Εγώ λέω, εσείς κάνετε το μπάρμπεκιου. Εγώ έκανα το μπάρμπεκιου τελικά. Και το έκανε αυτό, τους έδωσε τα λεφτά και μετά το κόψα. Σε 10 μέρες εγώ είχα φύγει, ήμουν στο Μεξικό τότε και γύρισα στο Μεξικό. Τι. Η οικογένεια αρχίζουν να λένε τα όλα. Έχει ένα ξαδερφός που έχουν βρει μια δουλειά να κάνει σαν γίνεις πλούσιο. Και πόσο πρέπει. Εσύ να βάλεις τα λεφτά και να γίνουμε εμείς οι δύο πλούσιοι. Αυτές οι δουλειές. Δυστυχώς, Κώστα, παλιά, εντάξει, και εσύ δεν είχαμε. Ούτε πρώτα απ' όλα, εντάξει, εσύ ξέρεις, εγώ ποτέ έπαιξα, δεν είχα manager. Δεν υπήρχαν manager. Μπορεί η αρχή να ήταν. Και ήδη αυτό που είπες αυτό είναι και σε εμάς. Όλοι σου πέφτανε κάποιοι να σου φάνε λεφτά, όχι πραγματικά να σε βοηθήσουν. Πώς είναι σήμερα agents και manager. Και ποτέ βοήθησες τον Τσιάνο και Τζοβάνι να κάνουν τις σωστά. Ωραία, μου άνοιξε μια πόρτα για να σου το ρωτήσω τώρα. Επειδή εσύ έχεις ζήσει και το πριν και το τώρα. Και εσύ το ξέρεις. Έχει το γιο σου που έχει manager. Πώς ήταν καλύτερα, χωρίς manager ή τώρα με manager? Τώρα με manager. Τώρα. Μακάρι να είχα manager. Γιατί εγώ μακάρι να είχα manager. Και Κύπρο ποτέ ήμουν. Πιστεύω να μπορείς να φύγω πολύ πιο εύκολα. Σε προστατεύει ο manager από πολλά πράγματα. Πολλά πράγματα. Και γιατί εμείς τότε είσαι μικρός. Μόνο ξέρεις μπάλα, λεφτά και όλα αυτά. Εκεί που είναι τότε πρέπει να σε κάνει. Ίδιο πρέπει ποτέ. Και εδώ Ελλάδα είμαστε. Πόσα παίκτες χαθήκανε, μικροί. Παίξανε 4-5 παιχνίδια. Τηλεόραση, εφημερίδες, ζωή. Αυτό είναι. Μυαλό. Γιατί το πρέπει μυαλό εκεί manager δεν και μετά έτοιμο. Και ψυχολόγοι και ψυχπαιδεία, όλα. Γιατί όλες οι ομάδες τώρα αυτό που έχουν σήμερα πραγματικά μεγάλη διαφορά από τότε παίξαμε εμείς. Αλλά δόξα τω Θεώ, ο επίπεδο του ποδοσφαιριστής τώρα έχει βελτιώσει πολύ. Παλιά οι άνθρωποι που έπαιζε βόλεϊ και μπάσκετ ήταν πιο μορφωμένοι από ποδοσφαιριστής. Τώρα ο ποδοσφαιριστής έχει καταλάβει ότι να έχει ένα φυσιοθεραπευτής είναι επένδυση. Δεν είναι χαμένα λεφτά. Κατάλαβες, γιατί ένα άνθρωπο που να σου κάνει διατάσεις, να σου κάνει μασάζ, να σου κάνει αυτά, είναι υπέρ σου. Ή να έχεις private γυμναστή. Αυτό είναι. Ένα φυσιοθεραπευτής είναι να σου κάνει να είσαι έτοιμο για το επόμενο αγώνα. Πολλοί παίκτες έχουν τώρα και πηγαίνουν τους τώρα προσέχουν την διατροφή. Όλα. Τώρα έχει ο Χάλαντ. Εγώ διάβαζα για το Χάλαντ. Ο Χάλαντ το αργότερο 10:30 στο ύπνο, για ύπνο. Φοράει και ένα γυαλιά, ένα μπλε γυαλιά, αυτό το μπλε γυαλιά που χαλαρώνει το... Ναι, έχουν φτάσει σε ένα σημείο που κανένας δεν δίνει 30 εκατομμύρια σε κάποιον του χρόνου για τίποτα. Είναι επειδή το παιδί είναι έτοιμο, κοίτα τώρα στο παγκόσμιο. Έχει κάνει 4 γκολ σε 3 παιχνίδια, σε 2 παιχνίδια. Καταλαβαίνεις, ο ποδοσφαιριστής έχει καταλάβει ότι όταν είμαι καλά,
σας πράττουν λεφτά. Έχει Nike, έχει Adidas, έχει Puma, έχει Admiral, έχει όλες αυτές που σας σε πληρώνουν για να... Που Ναι, παλιά σήμερα... δεν είχαμε αυτό. Μα Το ποδόσφαιρο ήταν αλλιώς. Δεν είχαμε τόσα. Αλλά Δεν τώρα, είχαμε ούτε τόσα, δεν είχαμε σχεδόν τίποτα. τώρα τα γήπεδα είναι... Μόνο αυτό να πούμε. Τα ρούχα που φοράνε τώρα είναι τέλεια. Τα παπούτσια τώρα εσύ εμείς βάλει... ρούχα που φοράγαμε πόσα κιλά ήταν. Τα παπούτσια παλιά εσύ έπρεπε να φοράς την προπόνηση για να μαλακώσει. Ναι, ξέρω. Έτσι δεν είναι. Ήταν δέρμα. Δεν είναι. Τώρα παίρνει ένα παπούτσια, τον βάλει και παίζει και δεν σου κάνει φούσκες. Ναι. Γιατί οι δικές μας κάνανε φούσκα, να το. Μεγάλη διαφορά. Σου λείπει αυτό. Είσαι από αυτούς που είναι οι ρομαντικούς που θα ήθελα να είναι παλιά. Όχι, εντάξει. Ωραία είναι, περάσαμε αυτό, γιατί αυτό που είπα και πριν. Πέρασε αυτό, έρχεται καινούριο. Τώρα να δούμε τι να γίνει πιο μετά. Τώρα τα εγγόνια σου θα κάνουν αυτά, θα περάσουν από αυτά τα καλά. Εντάξει. Έχει εγγόνι. Έχω Άλεξ, έχει δύο. Έχει ένα γιο, Μίλαν και κόρη Αλέσια. Δηλαδή έχει ένα ποδοσφαιριστής τουλάχιστον. Εντάξει, ακόμα είναι. Του άρεσε ποδόσφαιρο, πόσο χρόνο είναι? 7 τώρα, σχεδόν 7 να είναι. Αλλά του αρέσει. Του αρέσει τώρα τερματοφύλακα. Την τελευταία είναι τερματοφύλακα. Του αρέσει τερματοφύλακα. Είναι υψηλός, ο πατέρα είναι υψηλός. Σαν μένα. 1,83-4. Εντάξει, δεν είναι μέσα στο 50, αλλά συνήθως ναι, είναι πιο ψηλά. Να είναι παιδιά καλά, κανένας. Ούτε εγώ, Άλεξ ποτέ δεν του έλεγα να πάει να παίξει, να του πιέζω. Γιατί είχαμε μια Φιλιππινέζα σπίτι που πρόσεχε βοήθεια η γυναίκα μου και εμείς πότε πηγαίναμε κάπου, αυτή στη Κύπρο. Γιατί από ελίτη είχε κάποια ακαδημία που ήταν παλιό αεροδρόμιο. Ναι. Κάποιο ήταν εκεί και πήγαινε και αυτή τι έβαλε πρώτη φορά, το έβαλε αυτή. Δηλαδή αυτή τον έσπασε στο ποδόσφαιρο. Ναι. Και αυτή ήταν φοβερή. Γιατί και εδώ πότε ήρθαμε και όλα στα κήπεδα ήξερε όλους τους παίκτες. Γκλώρια ήταν όνομα, όλους τους παίκτες. Ζει ακόμα ή ζει. Έχεις επαφή εσύ? Έχουμε. Μπράβο. Αυτή ήταν 25 χρόνια. Άλεξ ήταν 6 μηνών. Και συντηρούσα την οικογένεια της εκεί στη... Ναι, είμαστε από Κύπρο της πήραν τότε. Κοίτα, αυτό είναι ένα πράγμα... Εγώ δεν πρέσταρα, γιο όπως και εγώ. Ναι. Γιατί εάν εσύ το πιέζει, αυτός δεν θέλει να πάει μόνο για να σε μοιράζει. Και εγώ δεν λέω, θες να παίζει, θες να κάνει μπαλέτο, θες να κάνει χορό, πρόβλημά σου. Αλλά το λέω για να του πικραίνουν, καταλαβαίνεις. Οι παιδιά σήμερα και έχουν τόσα σπορτ, γιατί μπροστά τους έχουν όλα. Γιατί και πότε είναι μικροί αλλάζουν. Μια εβδομάδα πάει στο μπάσκετ, άλλη μια εβδομάδα μέχρι να πάρει απόφαση που να πάει και να μεγαλώσει. Αλλά είδες, είναι ένα θέμα, είναι ωραίο, δηλαδή μια μνήμη για την κοπέλα που δούλευε, ήταν βοηθός στο σπίτι σου και έσπρωσε το γιο σου. Ακόμα έχει επαφή ο γιος σου με εκείνη. Είναι ωραίο, είναι ωραία αυτές οι... Ήτανε πραγματικά. Ωραία και ήτανε πραγματικά